Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μελομακάρονα. Θα φτιάξουμε μελομακάρονα όμως λίγο ιδιαίτερα, έτσι, χωρίς ζάχαρη. Δεν θα βάλουμε πουθενά ζάχαρη, ούτε στο σιρόπι, ούτε στο μείγμα μας, πουθενά. Αξίζει τον κόπο. Συνήθως στα σούπερ μάρκετ αυτόν τον καιρό, τα Χριστούγεννα, έχουν μέλι 1+1 δώρο, οπότε είναι ιδανικά. Έτσι, λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Θα ξεκινήσουμε με το σιρόπι. Θα βάλουμε 300 γραμμάρια νερό. Έτσι, εγώ έχω βάλει καυτό, χλιαρό νερό για πιο γρήγορα. Θα βάλουμε 2 ξυλάκια κανέλας, φλούδες πορτοκαλιού από ένα πορτοκάλι, ακέρωτο, λεμόνι. Εάν έχετε ζουμερό λεμόνι, μισό λεμόνι είναι μία χαρά. Εντάξει, θα το βάλουμε να βράσει. Λοιπόν, περιμένουμε να έρθει ο βρασμός στα υλικά που έχουμε βάλει στην κατσαρόλα. Εδώ έχω 1,5 κιλό μέλι. Έτσι, έχω επιλέξει να βάλω μέλι ανθέων. Μόλις έρθει ο βρασμός θα ρίξουμε το μέλι και θα σβήσουμε τη φωτιά. Ξεκίνησε ο βρασμός, το βγάζουμε. Ρίχνουμε το μέλι μας. Θα ανακατέψουμε λιγάκι. Ωραία, θα τα αφήσουμε στην άκρη. Το σιρόπι μας, όπως είδατε, είναι έτοιμο. Εντάξει, καλό είναι να το κάνετε μερικές ώρες πριν για να μπορέσει να κρυώσει και να σφίξει λιγάκι, να δέσει, να μην έχετε πρόβλημα. Εντάξει, πάμε τώρα να φτιάξουμε τα μελομακάρονά μας. Εδώ έχω 300 γραμμάρια καλαμποκέλαιο. Το καλαμποκέλαιο έχει πιο καλή γεύση από το ηλιέλαιο, μπορείτε να βάλετε και ηλιέλαιο, δεν υπάρχει πρόβλημα. 200 γραμμάρια ελαιόλαδο. Σας το δίνω με γραμμάρια για να έχετε επιτυχία όλοι. 300 γραμμάρια μέλι. Μπορείτε να βάλετε ό,τι μέλι θέλετε, έτσι, εγώ έχω χρησιμοποιήσει ανθέων. Ανακατεύουμε λιγάκι με τη σπάτουλα. Θα βάλουμε μία τσιμπιά αλάτι. Καλό είναι να μην βάλετε μόνο ελαιόλαδο ή μόνο σπορέλαιο, κάνετε μία μίξη, έτσι δεν θα μυρίζει καθόλου το μελομακάρονο και δεν θα είναι βαρύ. Συνεχίζουμε. Στο μείγμα μας θα βάλουμε 80 γραμμάρια κονιάκ. Ανακατεύουμε. Θα βάλουμε 2 με 3 γραμμάρια γαρίφαλο. 10 με 12 γραμμάρια κανέλα. Ανακατεύουμε. Όσο δεν έχουμε μέσα ρίξει το αλεύρι μας και το σιμιγδάλι, μπορείτε να ανακατέψετε όσο θέλετε. Εδώ έχω ξύσμα από 2 πορτοκάλια, μπορείτε να βάλετε και από 3. Εδώ έχω 20 γραμμάρια baking powder. Εδώ έχω 200 γραμμάρια χυμό πορτοκάλι και 10 γραμμάρια σόδα. Εντάξει. Θα τη ρίξουμε μέσα. Βλέπετε αρχίζει ήδη και ενεργοποιείται. Θα ρίξουμε 200 γραμμάρια σιμιγδάλι. Τέλος πάμε να προσθέσουμε αλεύρι, έτσι. Το αλεύρι, το ιδανικότερο αλεύρι για τα μελομακάρονα είναι το μαλακό. Εάν τώρα δεν θέλετε να πάρετε μαλακό, μπορείτε να βάλετε και για όλες τις χρήσεις.
Λοιπόν, ανακατεύουμε, δεν ζυμώνουμε, προσέχτε, είναι σημαντικό αυτό, δεν θέλουμε πολλή ώρα ανακάτεμα. Θέλουμε μόνο να ενσωματωθούν τα υλικά μας όλα. Λοιπόν, η ζύμη μας είναι έτοιμη, εντάξει, όχι πολύ ζύμωμα, βλέπετε δεν κολλάει στα χέρια. Αφήνετε τώρα 20 λεπτά τη ζύμη να ξεκουραστεί και ξεκινάμε να φτιάξουμε τα μελομακάρονά μας. Λοιπόν, η επιτυχία της ζύμης είναι αυτή, να φτιάχνεις μελομακάρονα και να μην σου βγάζει λάδι στη λαδόκολλα. Έτσι, να φτιάχνεις μελομακάρονα και να μην έχεις λάδι μέσα στη ζύμη σου, να μην φαίνεται το λάδι. Πάμε να σας δείξω το σχεδιάκι. Κόβετε σε μέγεθος καρυδιού, εάν δεν μπορείτε να το υπολογίσετε, 30 γραμμάρια το κάθε μελομακάρονο. Δεν το αφήνετε πλατή, του δίνετε ύψος, γιατί στο ψήσιμο θα κάτσει, θα πλατείνει, θα φουσκώσει και θα πλατείνει. Εντάξει, πάμε να σας δείξω άλλο ένα. Βλέπετε, μία από εδώ και είμαστε έτοιμοι. Ένα ακόμα, 170 βαθμούς αντιστάσεις, ψήνεται περίπου για 30 λεπτά. Εντάξει. Τα μελομακάρονά μας είναι έτοιμα, έτσι. Εγώ θα ήθελα, όπως είναι καυτά θα τα ρίξουμε τώρα στο σιρόπι. Θα ήθελα προσοχή μεγάλη, λιγάκι με τα άλευρα, γιατί ξέρετε ότι φέτος δεν είναι. Οπότε καλό είναι να ξεκινήσετε με 1000-1100 γραμμάρια, θα τα δείτε πώς θα είναι τη συμπεριφορά του ζυμαριού και θα συνεχίσετε. Λοιπόν, τα βάζουμε καυτά όπως είναι. Δεν χρειάζονται πάνω από 10-15 δευτερόλεπτα. Αυτά. Ωραία. Πάμε για τα επόμενα. Και πιστέψτε με, φέτος θα έχετε τα ωραιότερα μελομακάρονα που θα έχετε δοκιμάσει. Γιατί έχουν μέλι. Και το μέλι του δίνει νοστιμιά. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Εύχομαι καλή επιτυχία σε όσους φτιάξουν τη συνταγή.